Βαστή. Μότανε! Η μάνα του γαμιότανε! Με τη στούπα στα στενά! Γαμώ το Πειραιά! Το πέσω μαλάκα. Πάμε λίγο, πάμε! Μπράβο Γαλλίνα. Φύγε, φύγε, μη τον γαμάς, μόνο αυτό, μη τον γαμάς! Μη τον γαμάς! Δεν ζητάω πολλά, αλλά μη τον γαμάς! Τραγούδα ρε. Πίεσε εκεί, πίεσε εκεί, πίεσε, μπράβο! Νάτι, έξω την έβγαλε, παραπάτησε! Πάμε! Μην εκεί, μαύρε, πού είσαι, μαύρε, μαύρε, πού είσαι, μαύρε, μην πας πίσω, μαύρε! Γιατί πας πίσω! Έλα λίγο, μην εκεί. Βαγγέλη, να σου ότι συνεχίζουμε, γιατί μεθαύριο θα φάνε την κούτσα. Θα ριχθάνε την κούτσα. Τεσσάρτη παίζει, Το δεις. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, πάμε στη θέση σου, στη θέση σου. Το πλάγιο για τον Άρη. Του περπονάζει τους παίκτες του, θα ανέβουν ψηλότερα. Μουλιά! Μουλιά, άκου το! Μόνο ακούμε εδώ! Πες το κι εσύ. Από το λάθος, εδώ ακούμε. Βρέρας για τον Ευερίνια. Γαμώ το Λολυμπιακό. Πώς πάει σύμβουλο. Μουλιά, μουλιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα και 8. Γαμώ την 7 και την 8, μετά γαμώ τον Ολυμπιακό. Τρίπτας για τον Δανείο Φερνάντες. Γες λίγο, γες λίγο. Θέλω άλλο ένα ρε πούστη, δεν θα ησυχάσω, δεν θα ησυχάσω. Άλλο ένα για τις γαμιόλες, τις πουτάνες. Πάμε, ανέβα λίγο, εκεί μείνε, εκεί μείνε, εκεί, ωραία. Πάμε, πρώτος, μαύρε.